Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα εγώ είμαι εδώ η Έμα και θα σας δείξω ένα πολύ γρήγορο και εύκολο χρώμα για να μπορέσετε να φτιάξετε με ένα πολύ ωραίο μανό. Candy Crush. Ναι. Θα μπορείς να εμφανίσεις το αγαπημένο μου LPS εδώ πέρα στην κάμερα. Φυσικά. Ω Θεέ μου, Candy Crush, κοίτα τα χρώματά σου. Δεν πειράζει όμως, θα τα διορθώσουμε. Candy Crush, πες το Candy Crush. Να τα LPS μας. Ω Θεέ μου, τι κάνατε εδώ. Ηρέμησε. Αυτή είναι η Τζουλιέτα και θα της γράψουμε λίγο χρώμα. Αυτό εδώ πέρα. Θα γράψουμε λίγο μαλάκι. Ας ξεκινήσουμε σε ένα άλλο μέρος. Ήρθαμε στο Chromatin Room. Ας απλώσουμε λίγο πράσινο χαρτάκι εδώ πέρα. Και ας αρχίσουμε το βάψιμο. Τι λέτε κι εσείς? Αλλά πάντως ναι. Δεν ξέρω εσείς. Αλλά εγώ ψηφίζω να ξεκινήσουμε ένα πολύ ωραίο, όμορφο χρώμα που θα επινοήσουμε. Όχι, θα επινοήσουμε φυσικά. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο μαλάκι. Τα LPS μας. Ας αρχίσουμε. Εδώ έχουμε τα LPS και εδώ το χρώμα. Ας αρχίσουμε. Τώρα συγγνώμη, θα το κάνω λίγο έτσι, αλλά just can. Σπάφτηκα. Και τώρα θα ρίξουμε ένα ακόμα συστατικό που θα κάνουμε paint. Είναι μια πολύ σημαντική πίδρα μου για μένα. Φέρνουμε να σελινθήσει και μετά θα μου πει αυτό. Τι είναι? Έτοιμο. Γεια!